Και κύριοι, πάμε τώρα στο ΕΚΠΑ να δούμε μία νέα μελέτη πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί εκεί στο τμήμα φαρμακευτικής μελέτησαν τις ελιές. Και ποιες ελιές είναι αυτές που μας επιτρέπουν μέσα σε ένα μόλις μήνα να βελτιώσουμε, να μειώσουμε την χολυστερόλη. Πάμε να δούμε. Εδώ στο Εργαστήριο Φαρμακογνωσίας, στο τμήμα φαρμακευτικής στο ΕΚΠΑ, η ερευνητική ομάδα δημοσίευσε το 2008 τις πρώτες μελέτες για τη σύσταση της ελιάς. Τώρα πλέον η έρευνα στρέφεται στα ευεργετικά συστατικά που περιέχει η ελιά και που ωφελούν στον οργανισμό μας. Οι ελιές είναι ένα πολύ βασικό συστατικό της μεσογειακής διατροφής, εξίσου σημαντικό με το ελαιόλαδο. Γενναίες επιγενεών στην Μεσόγειο και ιδίως στην Ελλάδα έχουν μεγαλώσει τρώγοντας ελιές καθημερινά. Αποφασίσαμε να μπούμε στη διαδικασία μελέτης του τι περιέχει η ελιά και πώς αυτή δρά πάνω στον ανθρώπινο μεταβολισμό. Διαπιστώσαμε λοιπόν ότι η επιτραπέζια ελιά, ανάλογα με τον τρόπο που γίνεται η επεξεργασία της, μπορεί να διατηρήσει πολύ υψηλά επίπεδα φαινολών μέσα στη σάρκα της. Διαφορετικές όμως φαινόλες από αυτές που συναντάμε μέσα στο ελαιόλαδο, με διαφορετική χημική δομή αλλά και διαφορετική φαρμακολογική δράση. Όταν λέτε φαινόλες εννοείτε τα αντιοξυδωτικά συστατικά. Ακριβώς. Οι φαινόλες είναι η κύρια κατηγορία αντιοξυδωτικών συστατικών που υπάρχουν μέσα στη φύση και ειδικότερα μέσα στα τρόφιμα που καταναλώνουμε καθημερινά. Ωραία. Γενικώς είναι γνωστό ότι τρόφιμα πλούσια σε φαινόλες έχουν μια προστατευτική αντιοξυδωτική δράση στον ανθρώπινο οργανισμό. Εδώ όμως, ειδικά στην περίπτωση του ελαιοκάρπου, της επιτραπέζιας ελιάς, διαπιστώσαμε ότι ο συνδυασμός των φαινολών που υπάρχει μέσα στον καρπό της ελιάς μαζί με άλλα μικροσυστατικά, όπως ονομάζουμε, φάνηκε ότι είχαν μια πολύ ευεργετική δράση στη ρύθμιση των επιπέδων της χολυστερίνης. Πραγματοποιήσαμε λοιπόν μια κλινική μελέτη με περισσότερους από 100 ασθενείς, η οποία μελέτη αυτή έδειξε ότι κατανάλωση 5 ελιών τύπου καλαμών καθημερινά για ένα μήνα μπορούσε να μειώσει τα επίπεδα της χολυστερίνης έως και 50 μονάδες χωρίς καμία άλλη φαρμακευτική παρέμβαση ή χωρίς καμία άλλη αλλαγή στην διατροφή. Εντυπωσιακά τα αποτελέσματα. Αυτό είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αποτέλεσμα, σε σημείο τέτοιο το οποίο μας οδήγησε να πάρουμε ένα διεθνές δίπλωμα ευρεσιτεχνίας και να μπούμε στη διαδικασία να μετατρέψουμε την επιτραπέζια ελιά σε σκόνη, έτσι ώστε η σκόνη αυτή μετά από ειδική επεξεργασία να προσθεθεί μέσα σε μία κάψουλα, η οποία κάψουλα αυτή μας περιέχει τις ευεργετικές φαινόλες ακριβώς στη δόση που θα παίρναμε καταναλώνοντας 5 ελιές. Και αυτό δεν είναι τόσο πολύ για τον ελληνικό πληθυσμό, γιατί στην Ελλάδα είναι εύκολο να βρούμε ελιές και να τις εντάξουμε πάλι στη διατροφή μας όπως κάναμε επί αιώνες. Αυτό είναι κυρίως για τους μη μεσογειακούς πληθυσμούς που δεν είναι συνηθισμένοι στην κατανάλωση ελιάς καθημερινά. Άρα είναι δύο συμπληρωματικές διαδικασίες και πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βοηθήσουμε την εξάπλωση της χρήσης της επιτραπέζιας ελιάς σε χώρες οι οποίες δεν έχουν αυτή τη συνήθεια. Βρήκατε στη μελέτη ότι μπορεί να βελτιωθεί η χολυστερόλη κατά... Μέχρι και 50 μονάδες. Δηλαδή από το 250 μπορεί η χολυστερίνη να πέσει σε 200. Να έρθει δηλαδή σχεδόν στα φυσιολογικά όρια. Δεν δουλεύει βέβαια με τον ίδιο τρόπο σε ασθενείς οι οποίοι ήδη έχουν κάποια φαρμακευτική αγωγή. Μιλάμε σε ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν κάποια φαρμακευτική αγωγή. Μου λέτε δύο δεδομένα. Πρέπει να είναι καλαμών, μόνο αυτή η ποικιλία. Με αυτήν έχουν γίνει οι μελέτες, γιατί ο τρόπος παραγωγής της ελιάς καλαμών είναι τέτοιος που βοηθάει στο να διατηρηθούν σε πολύ υψηλή περιεκτικότητα οι φαινόλες. Είναι και η ποικιλία και ο τρόπος παρασκευής της. Όλες οι ελιές έχουν μια θετική επίδραση γιατί διατηρούνται σε κάποιο επίπεδο οι ουσίες αυτές, αλλά τα καλύτερα αποτελέσματα τα έχουμε πάρει από τις ελιές εκείνες που παρασκευάζονται με τέτοιο τρόπο που διατηρούν τις φαινόλες σε υψηλά επίπεδα. Άλλος ένας θησαυρός που μας παραδίδει η ελληνική παράδοση. Ελάτε τώρα να μιλήσουμε